γονείς του. Και οπότε υπάρχει ένα γενικευμένο άγχος και θέλει μια γενικευμένη υποστήριξη. Δηλαδή, παιδί που έχει γεννηθεί στο Πακιστάν ενώ είναι από το Αφγανιστάν, για θρησκευτικούς λόγους διώκεται, γιατί ήταν στην περιοχικοετά, όλα αυτά τα λόγια γιατί είναι ευρέως γνωστά, ευρέως διαδεδομένα. Και ξαφνικά έφυγε γιατί διώκονταν για θρησκευτικούς λόγους και δεν γνωρίζει αυτή τη στιγμή που μιλάμε που είναι ο πατέρας του, που είναι η μητέρα του, αν ζουν. Και αισθάνεται ότι βρίσκεται εδώ και απολαμβάνει όλα αυτά, οπότε έχει και ένα ενοχικό. Ναι. Τι συμβαίνει. Γιατί εγώ τώρα είμαι εδώ και τα απολαμβάνω όλα αυτά και δεν ξέρω πίσω τι έχω αφήσει. Αυτό από μόνο του δηλαδή είναι συγκλονιστικό. Υπάρχουν περιπτώσεις που μας έχουν συγκλονίσει φοβερά, γιατί εμείς έχουμε και μια συνεργασία με το λιμενικό και τις αστυνομικές αρχές, όπου κάθε φορά που εντοπίζεται ασθενόδευτος ανήλικος, σε συνεργασία με την εισαγγελία ανηλίκων, μας παραπέμπουν περιστατικά. Μας έχουν πάρει τηλέφωνο για ένα παιδί 5 ετών από τη Συρία, όπου βρέθηκε μέσα σε βαλίτσα. Εδώ στο λιμάνι. Ναι. Προσπαθούσε ένα πρόσωπο, όχι οικογένεια, να το περάσει παρατύπως χωρίς διεξαντικά έγγραφα. Οπότε πήγαμε εκεί 3 ώρα τη νύχτα προκειμένου να επιληφθούμε. Οπότε φέραμε εδώ ένα 5 ετών παιδί χωρίς γονείς. Και εκεί είναι που θαυμάζω και πραγματικά την ομάδα στόχο, γιατί όλοι πέσανε πάνω του πάρα πολύ προστατευτικά. Κανένα άγχος δηλαδή, τους εμπιστεύομαι τυφλά. Γι' αυτό και δεν είχα ποτέ αυτή την ανησυχία που είχε η γειτονιά. Γιατί εγώ την ομάδα στόχου την εμπιστεύομαι τυφλά, έχω δει τις δυναμικές της. Βλέπω πώς ελύσσεται. Βλέπω τι κοινωνικές δεξιότητες μπορεί να αναπτύξει. Το παιδί αυτό βρίσκεται ακόμα εδώ? Το παιδί αυτό μετά από μια εβδομάδα βρέθηκε ο θείος του και κατόπιν εισαγγελικής εντολής παραδόθηκε στην οικογένεια, γιατί γενικότερα προάγουμε την οικογενειακή ενότητα. Αυτό είναι το πιο σημαντικό.